Γεια σας παιδιά, νέο βίντεο σήμερα, στο οποίο βίντεο θα μιλήσουμε για το κάπνισμα. Το κάπνισμα αν επηρεάζει την μυϊκή μας ανάπτυξη. Αρχικά υπάρχουν δύο απόψεις γι' αυτό. Η μία άποψη είναι ότι δεν επηρεάζει καθόλου και οι άλλοι λένε ότι ναι, μπορεί να επηρεάζει ελάχιστα. Κοιτάξτε, το κάπνισμα, ας ξεκαθαρίσουμε ότι δεν κάνει καλό, έτσι, ούτε το κάπνισμα, ούτε το αλκοόλ. Και παρόλα αυτά, αυτά τα δύο πράγματα μπορούμε να τα αγοράσουμε νόμιμα από παντού. Κάπνισμα είναι μια κακή συνήθεια, βλαβερή για την υγεία. Πώς όμως επηρεάζει έναν αθλητή σε οποιοδήποτε άθλημα στην απόδοσή του. Κοιτάξτε, σίγουρα θα έχει λιγότερη αντοχή. Που και αυτό βέβαια δεν είναι απόλυτο. Πόσοι ποδοσφαιριστές υπάρχουν που καπνίζουν και τρέχουν τόσα χιλιόμετρα. Ναι, όμως σκεφτείτε αυτούς τους ποδοσφαιριστές που καπνίζουν και τρέχουν τόσα χιλιόμετρα και τις επιδόσεις που έχουν, αν δεν καπνίζανε. Πιστεύω πως θα ήταν ακόμα πιο καλή στην απόδοσή τους. Στο δικό μας το άθλημα, στο bodybuilding, τι γίνεται. Το τσιγάρο, ένα από τα πολλά κακά του, είναι ότι στενεύουν οι αρτηρίες. Όταν η αρτηρία στενεύει, το αίμα δεν κυκλοφορεί σωστά και το μυϊκό κύτταρο δεν λαμβάνει θρεπτικά συστατικά τα οποία πρέπει έτσι ώστε να έχουμε μυϊκή ανάπτυξη. Όπως και το γεγονός ότι επηρεάζει την αρτηριακή μας πίεση. Δυσκολευόμαστε να πάρουμε ανάσες. Μπορεί να μας προκαλέσει μια μικρή ταχυκαρδία. Σίγουρα ο καθένας έχει διαφορετικό οργανισμό. Κάποιοι έχουν περισσότερη αντοχή στην νοικοτήνη και την πίσα. Κάποιοι όχι τόσο. Να σας πω προσωπική μου εμπειρία. Εγώ παλιά κάπνιζα. Όμως δεν ήμουν εξαρτημένος. Δηλαδή κάπνιζα, μπορούσα να σταματήσω όποτε ήθελα. Δεν μου προκαλούσε εξάρτηση το κάπνισμα. Κάποιοι άλλοι όταν ξεκινάνε δεν μπορούν να το κόψουν γιατί η νοικοτήνη τους προκαλεί εξάρτηση. Εγώ δεν έχω εθισμό στην νοικοτήνη. Μπορώ να κάνω ένα τσιγάρο, δύο τσιγάρα, ένα πακέτο και μετά να μην ξανακαπνίσω γιατί δεν θέλω. Επίσης, ένα δείγμα, αυτό συνήθως γίνεται σε ανθρώπους που κάνουν υγιεινό τρόπο ζωής, δεν έχουν καπνίσει, γενικά έχουν καθαρό οργανισμό. Όταν παίρνουν και κάνουν 2-3 τζούρες από τσιγάρο, μπορεί να τους φέρει ζαλάδα ή ακόμα και εμετό. Αυτό δείχνει το πόσο καθαρός είναι ο οργανισμός τους και πώς τους επηρεάζει αρνητικά η νοικοτήνη με την πίσα. Μιλώντας πρακτικά θα σας πω το εξής, πως γνωρίζω πάρα πολλούς αθλητές στο bodybuilding που καπνίζουν και έχουν αρκετά μεγάλη μυϊκή μάζα που δεν τους εμπόδισε να τη χτίσουν. Εντάξει, σίγουρα συνεπάγεται το γεγονός ότι το bodybuilding είναι ένα άθλημα που χρησιμοποιούν doping, αλλά και πάλι και φυσικοί αθλητές που καπνίζουν έχουν καταφέρει να φτιάξουν πάρα πολύ ωραίο σώμα. Δεν το λέω σε καμία περίπτωση πως να τρέξει να αγοράζετε τσιγάρα να καπνίζετε ότι δεν τρέχει τίποτα. Τα περισσότερα παιδιά που καπνίζουν για μαγιά, δεν ξέρω γιατί το κάνουν, ούτε καν οι ίδιοι ξέρουν το λόγο. Μάλιστα τώρα στη μόδα πια δεν είναι το κανονικό το τσιγάρο, αλλά να έχεις ηλεκτρονικό τσιγάρο. Είναι πολύ στη μόδα. Και που πάνε σε καφετέριες που έχουν αργιλέδες και καπνίζουν εκεί. Το ίδιο κακό κάνουν και αυτά. Ίσως λιγότερο, ίσως περισσότερο. Σίγουρα καλό αυτά δεν κάνουν. Μπορεί να θυμάστε μια διαφήμιση που υπήρχε τη δεκαετία του 90 με έναν καουμπόι που ήταν πάνω στο άλογο, ένας εμφανίσιμος άντρας, μπρουτάλ, με καπέλο, έτσι τζιν, ωραία ντυμένος και κάπνιζε ένα μάλμπορο. Με αυτή τη διαφήμιση, βλέποντάς τον, πολλοί θέλανε να καπνίσουν για να του μοιάσουν.
πέρναγε ένα μήνυμα υποσυνείδητα. Ο οποίος αυτός ο άνθρωπος που είχε πρωταγωνιστήσει αυτή τη διαφήμιση έπαθε καρκίνο στα πνευμόνια και ζήτησε αποζημίωση από την εταιρεία $100 εκατομμύρια νομίζω, τα οποία του τα δώσανε, έγινε καλά ο άνθρωπος, αλλά λίγα χρόνια αργότερα πέθανε. Όπως και ο Φίλιπ Μόρις, ο ιδιοκτήτης βιομηχανίας καπνού παγκοσμίως, και ο ίδιος δεν έχει καπνίσει στη ζωή του σχεδόν ποτέ. Τροφή για σκέψη. Σας πουλάω κάτι το οποίο δεν το χρησιμοποιώ καν εγώ. Δεν είναι καλό το τσιγάρο και πόσο μάλλον όταν βλέπεις νέα παιδιά, γυναίκες, πόσο άσχημο είναι να είσαι με μια κοπέλα, να πας να την φιλήσεις, ξέρω εγώ, και να σου έρχεται τσιγαρίλα, λες και είναι ο Μπάμπης, ο Μανάδης. Άσχημο. Αυτά, παιδιά, για το τσιγάρο. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε ένα like, να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μου αν δεν το έχετε κάνει ήδη, να με ακολουθήσετε στο Instagram, πατήστε και το καμπανάκι εδώ στο YouTube να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβάζω καινούριο βίντεο και καλή συνέχεια. Γεια σας.